In a typical Greek home, the kitchen is usually the busiest place. Pies, homemade sauces, condiments, preserved fruit and vegetables, wild herbs, handmade pasta, traditional beverages, and sweets. Many of these delicacies have been rediscovered and valued by a whole new generation of foodies and chefs. Let's explore these timeless flavors that continue to captivate taste buds. Βρισκόμαστε στη Σύρο, το αρχοντικό νησί των Κυκλάδων, με την κοσμοπολίτικη ατμόσφαιρα και τη διαχρονική γοητεία. Στην πλατεία Μιαούλη, το κεντρικό σημείο συνάντησης του νησιού, δεσπόζει το επιβλητικό δημαρχείο. Ενώ λίγο πιο πίσω βρίσκεται το Δημοτικό Θέατρο Απόλλων, που θεωρείται μικρογραφία και αντίγραφο της διάσημης σκάλας του Μιλάνο. Η Ορθόδοξη Εκκλησία του Αγίου Νικολάου με τον χαρακτηριστικό μπλε τρούλο αποτελεί ένα ακόμα σημείο αναφοράς της Ερμούπολης. Μια βόλτα στη συνοικία Βαπόρια, την πιο αριστοκρατική γειτονιά του νησιού, με τα αρχοντικά να κρέμονται κυριολεκτικά πάνω από τη θάλασσα, μας ταξιδεύει πίσω στο χρόνο. Η μεγαλοπρεπής πρωτεύουσα της Σύρου και των Κυκλάδων αποτελεί ένα ζωντανό μουσείο νεοκλασικής αρχιτεκτονικής. Καθώς περπατάμε στα πλακόστρωτα σοκάκια της, θαυμάζουμε τα καλοδιατηρημένα νεοκλασικά και τα επιβλητικά αρχοντικά. Σε αυτό το μοναδικό περιβάλλον παράγονται τα διάσημα λουκούμια της Σύρου. Τα μικρά αυτά χρωματιστά γλυκίσματα, καλυμμένα με ζάχαρη άχνη, αποτελούν το γλυκό σύμβολο της Σύρου. Πάμε να τα δοκιμάσουμε. Κυρία Αχιλλέα, τι κάνετε? Μια χαρά, μια χαρά. Καλώς ορίσατε σε ένα χαρακτηριστικό αρχοντικό της Ερμούπολης. Κυρία Αχιλλέα, ποια η σχέση των λουκουμιών με τη Σύρο? Τα λουκούμια έρχονται στη Σύρο σαν ιδέα από το 1822 και μετά, από τη σφαγή της Χίου και την εισρωή κυμάτων προσφύγων, κυρίως από τη Χίο και τα Ψαρά, γιατί υπήρχε μια σχετική ασφάλεια στη Σύρο, επειδή προστατευόταν από το Γάλλο βασιλιά. Οι Χιώτες, επειδή έδιναν την βασική αρωματική ύλη για την παρασκευή του λουκουμιού, μαστίχα, περγαμόντο και ροδόνερο, αυτές ήταν οι τρεις βασικές γεύσεις. Μετά το πράγμα άπλωσε πάρα πολύ και στις μέρες μας έχουμε ό,τι μπορείτε να φανταστείτε. Με ή χωρίς αμύγδαλα, με ή χωρίς φιστίκια, σοκολάτα, κανέλα. Σας αρέσουν οι καινούργιες προσθήκες? Ναι, γιατί όχι. Το λουκούμι ήταν ένα καθημερινό γλυκό, δηλαδή δεν χρειαζόταν κάποια ιδιαίτερη περίσταση, γιορτή, ένας γάμος. Και υπήρχε και μια άλλη χρήση που οι νεότεροι ίσως να μην τη θυμούνται, σε ψαθούρι, σε ψωμί δηλαδή, συνοδευτικό ήταν πάντα ένα λουκούμι. Πόσοι είναι οι λουκουμοποιοί της Σύρου σήμερα? Γύρω στους 8. Εξάγεται το λουκούμι Σύρου? Οπωσδήποτε. Σε όλο τον κόσμο. Το λουκούμι ήταν και η γλύκα του καφέ. Συχνά συνοδευόταν είτε ενδιάμεσα είτε στο τέλος, ακριβώς για να αντικαθιστά τη ζάχαρη, η οποία μπορούσε να είχε είτε υφή μικρών κύβων και να τη βάζεις στο στόμα και να πίνεις τον καφέ μετά. Άλλοι πάλι πίνανε σκέτο τον καφέ και τον τελείωναν με ένα λουκούμι ή και ενδιάμεσα παίζοντας το ρόλο της ζάχαρης. Έχετε βρεθεί μπροστά από παραγωγή λουκουμιού? Αρκετές φορές. Τι χρειάζεται για να είναι πετυχημένο? Τα βασικά συστατικά είναι νερό, αλεύρι, ζάχαρη και αρωματικές ύλες. Πλέον έχει αντικατασταθεί το αλεύρι από νησεστέ. Από νησεστέ. Αρχικά να ρωτήσω, παράγεται και μπορεί άμεσα να καταναλωθεί, βγαίνει στην αγορά? Κατεξοχήν. Πότε σταματάει να είναι φρέσκο? Διατηρείται αρκετά. Για 30 μέρες έχουμε φρέσκο λουκούμι? Και παραπάνω. Εξαρτάται βέβαια και από την υγρασία κτλ. Ένα λουκούμι είναι ωραίο να είναι μαλακό. Όταν κριτσανίζει η επιφάνεια, τα έχει τα χρονάκια του. Χρονάκια. Τα έχει και χρονάκια, αλλά τον χρόνο τον έχει σίγουρα. Κυρία Αχιλλέα,
Ευχαριστώ Χαρά πάρα μου. πολύ. Μείνετε μαζί μας και ανακαλύψτε τον επόμενο προορισμό μας. Βρισκόμαστε στο νησί της Ρόδου, εδώ που χτυπάει η καρδιά των Δωδεκανήσων. Η φυσική της ομορφιά με τις καταγάλανες παραλίες, όπως η διάσημη Άντονι Κουίν, το Λαδικό και οι κάτω Πέτρες, σε συνδυασμό με την καταπράσινη ενδοχώρα, την τοποθετεί ψηλά στους τουριστικούς προορισμούς παγκοσμίως. Μακριά από τις κοσμοπολίτικες παραλίες, μπορεί να ανακαλύψει κανείς διασκορπισμένους μικρούς θησαυρούς. Ένας από αυτούς είναι οι 7 πηγές, από όπου αναβλύζει νερό από 7 σημεία και διασχίζει μία αρεματιά, ασύλληπτου φυσικού κάλους, πνιγμένη στα πλατάνια και τα πεύκα. Στα ορεινά χωριά του νησιού, τα πατροπαράδοτα ήθη και έθιμα παραμένουν ζωντανά. Στη Λίνδο ανακαλύπτουμε το μελεκούνι, ένα παραδοσιακό γλυκό από μέλι και σουσάμι. Είναι γνωστό και ως γλυκό της χαράς, καθώς αποτελεί το παραδοσιακό κέρασμα σε γάμους και βαπτίσεις. Κύριε Γιώργο, τι κάνετε? Μια χαρά εσείς. Η ελληνική λέξη μελεκούνι. Σύνθετη λέξη από το μέλι. Και κούνι. Στα ροδίτικα το κουνί είναι ο σπόρος. Πόσα χρόνια φτιάχνετε μελεκούνι? Εγώ φτιάχνω γύρω στα 15 χρόνια. Τι χρειάζεται για να κάνουμε ένα καλό μελεκούνι? Για ένα καλό μελεκούνι πρέπει απ' όλα χρειάζεται καλό μέλι. Η Ρόδος έχει καλό μέλι? Πολύ καλό μέλι. Η συνταγή για το μελεκούνι είναι το μέλι, το σουσάμι, αμύγδαλα και κανέλα. Ξεκινάμε, καβουρδίζουμε το σουσάμι. Αφού καβουρδίσουμε το σουσάμι, πρέπει να βράσουμε το μέλι. Μέχρι ποιο σημείο θα βράσετε το μέλι, κύριε Γιώργο? Το σημείο βρασμού πάει σύμφωνα με τις καιρικές συνθήκες. Δηλαδή, άμα είναι κρύο Ναι. το χειμώνα, το μέλι βράζει πιο λίγο. Το καλοκαίρι το μέλι βράζει πιο πολύ, γιατί λόγω της ζέστης μαλακώνει. Άρα είναι με το τι θέλετε να πετύχετε στο τέλος. Πόσο Μπράβο. μελάτο να είναι το μελεκούνι. Ναι. Ρίχνουμε τα αμύγδαλα Ναι. μέσα. Ρίχνουμε και την κανέλα. Ανακατεύουμε να πάει παντού. Ελέγχουμε το μέλι. Τι ψάχνουμε να βρούμε, πόσο θέλουμε να φτάσει? Θερμοκρασία εκεί που πρέπει. Ποια είναι αυτή? Μυστικό είναι? Μυστικό. Παλιά δεν είχαν ηλεκτρονικά θερμόμετρα, ήταν εμπειρικά. Με το μάτι ή με το νερό. Ο παραδοσιακός τρόπος είναι νερό σε θερμοκρασία περιβάλλοντος, 2-3 σταγόνες από το βρασμένο μέλι μέσα. Σύμφωνα με το πήξιμο, συνεχίζεις να βράζεις. Τώρα θα ρίξουμε το μέλι μέσα στο σουσάμι. Στο τραπέζι πάνω βάζουμε μια λαδόκολα και πρέπει να ρίξουμε το μελεκούνι επάνω για να το βοηθήσω? απλώσουμε. Βεβαίως. Αφού το αφήσουμε να στεγνώσει μετά το άπλωμα, τώρα πρέπει να το κόψουμε. Πρέπει να κοπεί ρόμβος. Δοκιμάστε. Εντάξει, εγώ τώρα τρώω από το μάστορα. Μόλις έχει φτιάξει πιο φρέσκο δεν γίνεται. Δεν υπάρχει πιο φρέσκο. Λοιπόν, Καταλαβαίνεις το μέλι, το σουσάμι, το αμύγδαλο, την κανέλα. απλά και ωραία. Κύριε Γιώργο, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Και εγώ